Hey guys, Lars here. Λοιπόν, σήμερα θα σας διηγηθώ ένα σύμβαν που έγινε όταν ήμουνα στο σπίτι της κολλητής μου πριν από περίπου ένα χρόνο. Λοιπόν, όλα ξεκίνησαν όταν πήγα στο σπίτι της κολλητής μου και είχε έρθει η ώρα για να παίξουμε στο σκοτεινό δωμάτιο, ξέρετε. Συνολικά ήμασταν 5 κορίτσια. Είχε έρθει η σειρά της κολλητής μου για να βγει από την πόρτα, ξέρω, για να περιμένει να κρυφτούμε. Εμείς ανεβήκαμε στο πάνω κρεβάτι, στη γωνία, με τις σκάλες, αλλά τα δύο κρεβάτια, το από κάτω με το πάνω, έχω χαμηλή απόσταση, οπότε μπορούμε πάρα πολύ εύκολα να πηδήξουμε. Και είχαμε τοποθετήσει τη σκάλα καταπληκτικά, έτσι ώστε να μην πέσει, να μην λυγίσει δεξιά-αριστερά, ξέρετε. Και ανέβηκαμε εμείς, μια χαρά, εκτός από ένα κορίτσι. Το άλλο κορίτσι πήγε κρύφτηκε σε μια γωνία κάπου άλλο, τέλος πάντων, αλλά όχι πάνω. Λοιπόν, και είχαμε πάει στη γωνία και καθόμασταν με το μαξιλάρι εδώ για να μην μας πιάσει, αν έρθει μέχρι τη γωνία, να μην μας πιάσει εμάς, αλλά να πιάσει το μαξιλάρι. Θα ήταν πολύ καλύτερα, για να μην μας βρει. Τη στιγμή που ανοίγει την πόρτα η φίλη μου, η άλλη κοπέλα που ήταν στη γωνία κάπου αλλού, δεν ήταν πάνω με εμάς, πάει να ανέβει στη σκάλα. Με το που βάζει το ένα πόδι, όχι, ψέματα, ανεβαίνει μέχρι το πρώτο τελευταίο σκαλάκι για να έρθει με εμάς. Και εκείνη τη στιγμή, για κάποιο λόγο, άρχισε να κουνιέται πέρα δόθε η σκάλα. Και λέει η φίλη μας, ρε κορίτσια, σταματήστε, τι κάνετε, μην κουνάτε πέρα δόθε. Τώρα όλο αυτό ψηδίστα, γιατί θα τα άκουγε η κολλητή μου που θα έμπαινε για να μας βρει. Το θέμα ήταν ότι δεν ήμασταν εμείς εκεί. Δηλαδή εμείς είχαμε κρυφτεί στη γωνία, όσο πιο βαθιά μπορούσαμε. Δεν μπορούσαμε να βγούμε τόσο εύκολα και να πάμε να ταρακονίσουμε το σκαλάκι. Αλλά ούτε η κολλητή μου ήταν, εφόσον βλέπαμε αυτό το φως που έμπαινε όταν άνοιγε την πόρτα και την έκλεινε, ήταν ακόμα στην πόρτα. Και άρχισε να κουνιέται δυνατά, ξέρω εγώ, και νιώθει να πέφτει κάτω η σκάλα. Καλά, τώρα έσπασαν μερικά πράγματα. Ανοίγει το φως η φίλη μου, γιατί ήταν ακριβώς δίπλα από την πόρτα, ήταν το φως. Το ανάβει και λέει, κάτσε, τι γίνεται εδώ, τι κάνατε. Βλέπουμε να κρέμεται, ξέρω εγώ, η φίλη μου, γιατί παρόλο που ήταν στο πρώτο τελευταίο σκαλάκι, αφού της έπεσε μπροστά, δηλαδή πες ότι ανέβαινε εδώ πάνω, η σκάλα πέφτει έτσι και αυτή κρεμάστηκε με τα δυο της χέρια στο σημείο, ξέρω εγώ, κάπου που είχε ανεβξεί. Είχαμε μείνει μέσα το δεξί, δεν ξέραμε γιατί. Και βλέπουμε εμείς, η σκάλα είχε πέσει ολόκληρη κάτω και της λέμε, κοπέλα μου, μη μας κάνεις αστεία, γιατί εσύ το κουνούσες με το πόδι. Και λέει, δεν το κουνούσα εγώ. Εγώ γι' αυτό σας φώναξα κιόλας, που σας είπα γιατί πάτε και τα κουνάτε, γιατί ταρακουνιέται. Λοιπόν, για να ξέρετε, δεν το έκανε με το πόδι της επίτηδες. Ελάχιστα μπορούσαμε να δούμε κάτι με τα μάτια, γιατί υπήρχε ένα φωτάκι, ένα μικρό που κρατάει πάντα η φίλη μου στο σπίτι της για τη μικρή της αδερφή, και είναι ένα φωτάκι, ξέρω εγώ, που το βάζει στην πρίζα και ήταν κοντά εκεί, πάνω στο κρεβατάκι, και μπορούσαμε να δούμε περίπου τι γινότανε. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό, και σεισμός δεν ήταν. Με το πόδι της δεν το κούνησε. Εμείς δεν της το κουνήσαμε. Η κολλητή μου ούτε. Ούτε σεισμούς, ούτε το κουνήσαμε.
ρωτήσω το κορίτσι, τι να λέγαμε. Και μετά, εντάξει, δεν θέλω να το παρακάνω, να νομίζετε ότι δεν αποκλείεται, είναι supernatural things, αλλά είδαμε μια σκιά να περνάει στο τοίχο. Και όχι, δεν είναι η φαντασία μας, γιατί το είδαμε και οι 5. Πώς γίνεται και οι 5 να έχουμε την ίδια φαντασία και τη στιγμή και να είδαμε μια σκιά να περνάει. Δεν ξέρω. Καλά, μετά πάει λίγο, όχι σε horror, σε κωμικό πράγμα, γιατί ήμασταν λίγο σε φάση, τι στο καλό, είχαμε φοβηθεί τόσο πολύ, μια αναταραχή, λες και έγινε κάτι μεγάλο, τώρα μπορεί να γελάω που το σκέφτομαι, αλλά τότε ήταν πάρα πολύ τρομακτικό. Και τέλος πάντων, βγαίνουμε τρέχοντας εμείς. Φοβάμαι. Αφού σας είπα ότι πήγε λίγο στο κωμικό, by the way, να ξέρετε ότι ο μπαμπάς και η αδερφή της κολλητής μου δεν ήταν στο σπίτι, γιατί η μαμά θα καταλάβετε. Τέλος πάντων, πήγαμε στο σαλόνι που είναι ακριβώς δίπλα, ένας τοίχος χωρίζει, δηλαδή το δωμάτιο της κολλητής μου με το σαλόνι. Πήγαμε στο σαλόνι, ξέρω εγώ, γιατί μετά υπήρχε ο διάδρομος, από εκεί μπορούσε να μπεις. Και λέω, κορίτσια, δεν αντέχω άλλο. Μόνο είναι η φαντασία μας, λέω. Και θα πάω τώρα να το δω. Και όλες ήταν, αλήθεια θα το κάνεις εσύ αυτό. Δεν ήταν ηρωνία. Αλήθεια, λένε, θα πάει τώρα να το κάνει αυτό, αφού ξέρετε τώρα. Γιατί, ξέρω εγώ, έκανα ότι δεν φοβόμουν, ήμουν δυνατή και πίσω από το τοίχο παραλίγο να κλάψω. Αλλά θα πάω μέσα, γιατί κλείεται να υπάρχουν τέτοια πράγματα. Πάω μέσα, δεν υπήρχε τίποτα. Αλλά μετά ακούστηκε ένα ψιθυριστό κάπως, αλλά δεν μπορούσα να καταλάβω τι έλεγα. Άκουγα μόνο ένα. Παίρνω κατευθείαν, βγάλω τα παπούτσια, παίρνω τα παπούτσια μου και πηγαίνω στο σαλόνι ουλιάζοντας. Το ακούνε και τα κορίτσια, γιατί πήγαμε όλες μετά για να δούνε, προφανώς. Πάμε όλες μέσα και ακούγεται το αυτό. Εκείνη τη στιγμή είναι κωμικό, αλλά τώρα που το ακούτε, αλλά εκείνη τη στιγμή ήταν το πιο τρομακτικό πράγμα. Πάμε εμείς να φύγουμε από το σπίτι, να πάει καθημερινά στο σπίτι της, ενώ η κολλητή μου θα έμενε εκεί βέβαια, την απήκαμε. Αλλά πάμε εκεί οι 5 μέχρι την πόρτα. Την ανοίγουμε, εκείνη τη στιγμή βλέπουμε 2 άτομα ήδη στην πόρτα. Μετά τρέχουμε κατευθείαν, πάμε από τη μεριά του διάδρομου, δεν ξέρω γιατί το κάναμε καν αυτό, αφού φοβόμασταν να πάμε εκεί. Ανοίγει κάποιος άλλος την πόρτα με μια μάσκα που ήταν η μαμά της και από την πόρτα ήταν απλά ο πατέρας με την μικρή. Δηλαδή, όταν καταλάβαμε, γιατί προφανώς από το τρόμο δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε ούτε τα πρόσωπα. Αλλά τελικά απλά ήταν η αδερφή της με τον μπαμπά και από το μπάνιο στο διάδρομο εκεί ήταν η μητέρα. Άρχισαμε να κλαίμε όλες μας και να λέμε, Θεέ μου, τι ήταν όλο αυτό. Α, ναι, αυτό. Και ήταν πάρα πολύ τρομακτικό να πω την αλήθεια, γιατί δεν το περίμενα να συμβεί αυτό σε εμάς, γιατί γενικά εμένα δεν μου συμβαίνουν τέτοια πράγματα. Αλλά τώρα δεν είναι ότι φοβάμαι τις νύχτες ή κάτι τέτοιο, αλλά μπορώ προφανώς να πω ότι είναι αρκετά τρομακτικό. Αρκετά. Λοιπόν, ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Εάν βαρεθήκατε, συγγνώμη, αλλά προς το παρόν δεν έχω κάτι τρομακτικό, ή έχω. Ναι, βασικά έχω, αλλά δεν θα σας τα πω σήμερα όλα. Ναι, αυτό. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε το βίντεο μου. Τα λέμε την επόμενη φορά που, παιδιά, έχω φτιάξει ένα βίντεο, έχω φτιάξει 2 έτοιμα. Απλά κολλάει συνέχεια το πρόγραμμα που φτιάχνω και κολλάνε και πρέπει να τα ξαναφτιάχνω από την αρχή και δεν
έχω βαρεθεί να το κάνω συνέχεια αυτό, οπότε θα κατεβάσω ένα πρόγραμμα όσο πιο γρήγορα μπορώ για να φτιάξω το βίντεο, για να μπορώ να τα κάνω peaceful. Και πάλι παιδιά, δεν έχω φέρει την κάμερα μαζί μου γιατί ξέχασα να κάνω το vlog. Δεν έχω φέρει την κάμερα μαζί μου και τώρα ηχογραφώ με ένα κινητό. Οπότε συγγνώμη για το quality, just I'm sorry, I didn't want to do this, but... Λοιπόν, νομίζω αρκετά είπαμε για σήμερα. Είναι και νύχτα και δεν είναι και τόσο εύκολο για μένα να τα λέω αυτά γιατί είμαι φοβητσιάρα, πραγματικά. Θέλω να μου πείτε στα comments τι νομίζετε για αυτό που ακούσατε και να με βοηθήσετε να μου πείτε τι νομίζετε για το ότι κουνήθηκε η σκάλα και πώς, γιατί, ποια είναι η γνώμη σας. Θέλω πάρα πολύ τη βοήθειά σας γιατί μέχρι τώρα δεν έχω βρει άκρη. Okay. Εντάξει παιδιά, και άλλη μια φορά Twitter, Instagram, Facebook, Tumblr and subscribe. Thank you for watching και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας! Φωνάζει κάποιον. Wow. Τέλος πάντων και είχαμε πάρει τα μαξιλάρια, τα είχαμε βάλει εδώ. Κοιτάξτε, προσπαθώ να κάνω βίντεο. Γιατί κάνετε αυτό?